Ακόμα πιστεύεις ότι ο αλγόριθμος σε πολεμάει? Τα παλιά τα χρόνια στο YouTube ένα clickbait βίντεο έφτανε για να μπορείς να μπεις μέχρι και στα trends. Σήμερα όμως, αν δεν μπορείς να κρατήσεις το κοινό σου για τη μεγαλύτερη διάρκεια του βίντεο, δυστυχώς δεν θα πας πολύ μακριά. Ο αλγόριθμος δεν θέλει πάρα πολλά πράγματα. Θέλει να κρατήσεις εσύ, ο creator, τον θεατή στην πλατφόρμα του για το μεγαλύτερο δυνατό διάστημα, ώστε να μπορεί να του πετάει όσες περισσότερες διαφημίσεις μπορεί. Έτσι βγάζεις λεφτά, ρε παιδιά, έτσι είναι το σύστημα, τι να κάνουμε. Αν καταφέρεις να κρατήσεις τον θεατή για ένα ολόκληρο βίντεο μέσα στο YouTube, τότε θα γίνετε φίλοι με τον αλγόριθμο. Αν όμως καταφέρεις να τον κρατήσεις για 2 με 3 συνεχόμενα βίντεο στο δικό σου κανάλι, τότε ο αλγόριθμος θα σε ερωτευτεί. Και αν τώρα όλο αυτό καταφέρνεις και το κάνεις ξανά και ξανά, εβδομάδα με τη βδομάδα, μήνα με το μήνα, τότε εντάξει. Είναι θέμα χρόνου το να γίνεις viral. Ονομάζομαι Σαμονάς Γιώργος και δουλεύω με τους κορυφαίους creators και celebrities στην Ελλάδα. Μπορείς, άμα θέλεις, να κάνεις ένα follow τους λογαριασμούς μου, αν θες να σου δείξω τα μυστικά τους και πώς να γίνεις και εσύ ένας από αυτούς. Δεν έχω έρθει εδώ για να πουλήσω σεμινάρια, έχω έρθει για να μοιραστώ τη γνώση μου με πράγματα που πραγματικά δουλεύουν στο ίντερνετ το 2025 και πάει λέγοντας. Ο αλγόριθμος δεν σε μισεί, απλά πρέπει να του αποδείξεις ότι εσύ αξίζεις τον χρόνο στην οθόνη ενός θεατή περισσότερο από έναν άλλον creator. Μετά από αυτό το βίντεο,